Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θέλεις, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10. Κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις. Γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους, έτσι. Και επίσης θέλω να σε ενημερώσω ότι πρέπει να έχεις λίγο το νου σου σε περίπτωση που δεις κάποιο άλλο προφίλ που μοιάζει με το δικό μου. Θα έχεις λίγο το νου σου γιατί κλέβουν τα βίντεο, κλέβουν και το σήμα και τα πάντα και να ξέρεις ότι θα πρέπει να κάνεις ένα block, να σου το πω έτσι, γιατί είναι ενέργεια η οποία δεν έχει καμία σχέση με μένα. Λοιπόν, πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα σήμερα, είναι λίγο ιδιαίτερη αυτή η τράπουλα, ίσως σε ζορίσει στο να βλέπεις τι γίνεται, αλλά είναι καταπληκτική, έχει πολύ ωραία εικόνα. Παράδειγμα, δες λίγο, εδώ είναι το αστέρι, είναι μια καταπληκτική κάρτα, είναι λίγο φωσφοριζένα, να το πω έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε το θέμα μας ποιο είναι σήμερα. Ποιο είναι το θέμα που θα μας απασχολήσει, κάτσε να ξεθολώσει, κάνε, ωραία. Για να δούμε τι είναι αυτό που θα μας απασχολήσει. Τι γίνεται εδώ, 4 κάρτες, ολόκληρη ιστορία βγήκε. Επανασύνδεση λοιπόν με έναν υπότι ξυφών, με έναν υπότι πεντάκτηνων, 6 κύπελα επανασύνδεση και δικαίωση. Αυτή η επανασύνδεση εσένα σε δικαιώνει. Σου έχω πει ότι θα έχουμε πάρα πολλές επανασυνδέσεις σε αυτό το χρονικό διάστημα λόγω πολλών πλανητών ανάδρομων. Είναι και ο Ερμής, επικοινωνίες ξεχασμένες, ειδικά από πέρυσι τον Οκτώβριο. Όχι ότι δεν θα έχουν οι άλλοι, απλά καταλαβαίνεις ότι εκείνο το σημείο, εκείνη η ενέργεια, εκείνο το χρονικό διάστημα τέλος πάντων για μας έχει μία σημασία εδώ. Δικαιοσύνη νιώθεις ότι δικαιώνεσαι λοιπόν με αυτή την επανασύνδεση, γιατί έχουμε 3 ξύφη σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Με τον άσο κυπέλων είναι ο άσος της αγάπης, όπως συγκλονιστικό. Είναι μια ευκαιρία στην αγάπη ακόμα και βγαίνει η βασίλισσα των πεντάκτηνων. Τώρα έχουμε και μια πανσέλινο εδώ που πέφτει, είπαμε που πέφτει στον Ταύρο, στη βασίλισσα των πεντάκτηνων, ενέργεια γης και νερού, στο Σκορπιό. 3 ξύφη, έχουμε στο παρελθόν τρίτα πρόσωπα, κακή ενέργεια, πόνος, πολύ μεγάλος πόνος συναισθηματικός. Γι' αυτό λοιπόν θα νιώσετε πολύ δικαίωση, ειδικά αν έχετε να κάνετε με τι, να είστε παρθένοι, να είστε δίδυμοι, να είστε σκορπιοί, να είστε ζυγοί, εγώκεροι, όλα τα ζώδια του νερού, βασικά καρκίνο, σκορπιός, ιχθύς. Λοιπόν, για όλους πρόκειται, έτσι απλά έχει βγει αυτή η ενέργεια πάρα πολύ έντονα που αφορά αυτά τα ζώδια. Πανσέλινος λοιπόν, άρα σήμερα πότε, ναι, σήμερα έχουμε πανσέλινο. Μία χαρά, μία ευτυχία, θα μου πεις τώρα σήμερα θα γίνει αυτό. Όχι, δεν θα γίνει σόνι και ντε σήμερα, αλλά από σήμερα ξεκινάει μια μακριά περίοδο με επανασυνδέσεις και πάμε να δούμε την ιστορία. 6 κύπελα, η ιστορία η πρώτη ενέργεια έχει να κάνει με το ότι μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, να δουλεύει σε δικαστικό σώμα, να έχει δική του δουλειά, να είναι ψαράς, να ασχολείται με τη θάλασσα, να είναι ανθοπόλης, να έχει ανθοπολείο, να ασχολείται σε ό,τι αφορά ενέργεια γης, νερό, ανθοπολείο, λουλούδια, τέτοια πράγματα. Να έχει μαγαζί που έχει ποτά, που πουλάει ποτά, να πίνει, να έπινε τέλος πάντων. Λοιπόν, νοσταλγεί αυτή τη στιγμή, ειδικά αν είναι Σκορπιός, γίνεται χαμός. Νοσταλγεί αυτή τη στιγμή την δικιά σας ενέργεια, έχει αναμνήσεις από εσάς,
ένιωσε οικειότητα μόνο με εσάς, γιατί είναι ένα άτομο που κλείνεται πάρα πολύ στον εαυτό του, δεν μιλάει εύκολα, οπότε ίσως είστε και οι μόνοι άνθρωποι στον πλανήτη Γη που έχετε καταλάβει αυτόν τον άνθρωπο. Μάλιστα, για πάμε να δούμε τις πληροφορίες και την ιστορία για να δεις αν σου ταιριάζει. Με τον Άσο τον Πεντάκτηνον, τελικά η τράπουλα έχει εξαιρετική ενέργεια. Με τον Άσο τον Πεντάκτηνον, Ταύρος Παρθένος Εγώκερος, θέλει λοιπόν αυτό το άτομο να δώσει μια ευκαιρία, να δώσετε και οι δυο σας ευκαιρία σε αυτήν την κατάσταση. Τώρα λέει τα κοιτάζω τελείως διαφορετικά τα πράγματα και είμαι πιο σταθερός, πιο σταθερή. Άρα έχει ισορροπήσει αυτό το άτομο. Και 10 κύπελα, ειδικά αν ήσασταν παντρεμένοι με αυτό το άτομο, Παναγία μου, έρχεται πίσω γιατί θέλει, λέει, την οικογένειά του ενωμένη. 10 κύπελα, ηχθείς εδώ. Ευτυχία, λέει, θέλω και να ηρεμήσω, για να νιώσω σταθερότητα. Το λέει και το ίδιο άτομο, κουράστηκε να μην έχει αυτή τη σταθερότητα στη ζωή του. Θέλω, λέει, την ευτυχία, θέλω τα παιδιά μου, τα παιδιά του, δεν ξέρω αν είναι δικά σας μαζί σαν γάμος ή αν είχατε από προηγούμενες σχέσεις. Γενικά θέλει να τα υποστηρίξει, να σε υποστηρίξει, γενικά όπως σου είπα να σταθεροποιηθεί η κατάσταση και να έρθει μια αρμονία. Με τα 7 πεντάκτηνα λέει ότι κουράστηκε πάρα πολύ, αλλά ξέρει, Ταύρος εδώ, ξέρει ότι υπάρχει με σένα, λέει, ότι έχει κάνει την καλύτερη σε εισαγωγικά επένδυση. Έχει επενδύσει επάνω σου, τώρα και αυτή τη στιγμή επενδύει. Είναι σε αναμονή, λέει, ξέρω, λέει, ότι με περιμένεις, σε νιώθει, κάνει οραματισμό. Ξέρω λοιπόν, λέει, ότι με περιμένεις και σε λίγο καιρό θα δεις αποτελέσματα και ακριβώς αυτό λέει εδώ με τον ήλιο. Ξεκαθαρίζουν λοιπόν τα πράγματα, θέλει να σου μιλήσει, να σου ξεκαθαρίσει κάτι που το βγάζει συνέχεια αυτό. Για να δούμε τι να πει. Νάτι η σελήνη λοιπόν σήμερα που μας επηρεάζει πάρα πολύ, θέλει να σου πει τα βαθιά του μυστικά, να μιλήσει, να ανοίξει την ενέργειά του, κάτι που όπως σου είπα δεν έκανε σχεδόν ποτέ. Αν κάποιον μίλησε έστω και κάτι, ήσουν εσύ. Λοιπόν, με την ενέργεια της σελήνης λέει ότι είχα, λέει, πολύ μεγάλη θολότητα στο μυαλό μου, δεν ήξερα που πήγαινα, δεν ήξερα τι γινόταν στη ζωή μου, είχα σύγχυση, σου έλεγα ψέματα, ήμουν ένας άνθρωπος σύνθετος, δεν ήξερα που πάω, δεν ήξερα τι θέλω, είχα πάντα μια αμφιβολία, φοβόμουν για σένα, φοβόμουν ότι θα με αφήσεις και αυτό το λέει πολύ έντονα τελευταία. Αυτή η τύπη τελευταία είναι πολύ ανασφαλής. Φοβόμουν να με αφήσεις, δεν ήθελα να δω κάτι άλλο, μου ήταν άγνωστη η αγάπη για μένα, δεν ήξερα να τη διαχειριστώ και έτσι άκουγα το μυαλό μου, αλλά το μυαλό μου ήταν σε σύγχυση, οπότε έπαιρνα λάθος αποφάσεις. Ξεκουράστηκα λοιπόν, λέει, τώρα και με τα 4 ξύφη, ζυγός, λέει ότι χαλάρωσα, ξεκουράστηκα, ανανεώθηκα, αυτή η μοναξιά ήταν, λέει, για μένα να συγκεντρώσω τις σκέψεις μου, έπρεπε, λέει, να προστατευτώ από τους φόβους μου, να προστατεύσω και εσένα, γιατί είχα, λέει, παλιά τραύματα και πλήρωσα κάρμα, 4 ξύφη, οικογενειακό κάρμα εδώ. Και με το άρμα, παρόλο, λέει, ότι βρέθηκα πολλές φορές σε μία σύγχυση, χρησιμοποιεί πολύ τη λέξη σύγχυση, άρα θα τη συζητούσατε αυτή τη λέξη. Βρέθηκα λοιπόν σε μία σύγχυση για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, για κάποιους μήνες, για κάποιους είναι εδώ. Δεν μπορούσα να πάρω τις αποφάσεις, μέσα μου μαχότανε πολλά πράγματα. Τέλος πάντων, λέει ότι τώρα, λέει, παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου, ευθεία προχωράω μόνο σε εσένα και θα αρχίσω να κινούμε προς τα εσένα, να κάνω μία κίνηση. Τι άλλο λέει? Έχω δυναμώσει, αλλά λέει ότι η σκέψη σου με δυναμώνει. Είναι αυτό που λέω πολλές φορές, ότι πρόσεχε τι σκέφτεσαι, γιατί
η δική σου σκέψη παίζει πολύ σημαντικό ρόλο εδώ, σε αυτή την ενέργεια, στα χαρτιά. Έτσι λοιπόν με κεντρική κάρτα, την κάρτα της ισχύως εδώ, λες ότι σε αγαπάει, κατάλαβε ότι σε αγαπάει τόσο πολύ που θέλει να αλλάξει τα πάντα και είσαι η αιτία που αλλάζει τα πάντα. Και λέει θέλω να σε πείσω, αλλά επηρεάζεσαι λέει και εσύ από κάποια άλλα άτομα όπως επηρεαζόμουν και εγώ. Άρα λοιπόν αυτή την σχέση που είναι στο άπειρο, δηλαδή καρμική, και οι δυο σας με κάποιον τρόπο επηρεαζόσασταν από άλλους ανθρώπους. Το φοβάται αυτό. Η υπότης νερού, έχει συναισθήματα πάρα πολλά και δεν ξέρει, όχι δεν ξέρει, ίσως ζητήσει βοήθεια από κάποιον άλλον, ίσως φοβάται. Επίσης εδώ μπορεί να είχατε πολύ διαφορά, να ήσουν πολύ όμορφοι εσύ, αρκετά άσχημο. Τώρα δεν μ' αρέσει έτσι που το λέω, αλλά θέλω να με καταλάβεις, έτσι. Η ομορφιά είναι πολύ υποκειμενική. Τέλος πάντων είχατε αρκετή διαφορά στο κομμάτι αυτό που λένε κάποιοι ομορφιά. Εντάξει. Παρ' όλα αυτά, όπως σου είπα, εδώ ίσως ζητήσει από κάποιον άλλο να σε βοηθήσει και ίσως είναι ένα παιδί σας αυτό το άλλο άτομο. Με τα 5 ξύφη λέει ότι είμαι αποφασισμένος να παλέψω μέχρι εκεί που δεν πάει. 5 ξύφη υδροχός, ειλικρινά αυτή η κάρτα δεν υπάρχει άνοιγμα που δεν βγαίνει ρε παιδί. Τι είναι αυτό το πράγμα, βγαίνει συνέχεια. Είναι μια κάρτα που συγκρούεται αυτό το άτομο μέσα του, έξω του. Υπήρχαν πολλές συγκρούσεις στο μυαλό αυτού του ανθρώπου, γιατί ο υδροχός έχει να κάνει και με το μυαλό. Και με τα 5 ξύφη λέει ότι έχω πάρα πολύ άγχος, θέλω να κερδίσω. Υπάρχει ανταγωνισμός εδώ, άρα κάποιοι ανταγωνίζεστε εδώ. Μπορεί να υπάρχει και άλλη γυναίκα εδώ ή άλλος άντρας. Γιατί μου βγάζει περισσότερο και έναν άλλον άντρα, να είστε εσείς με άλλο πρόσωπο, να υπάρχουν 2 άντρες εδώ ή 2 γυναίκες. Μας λέει ότι του δημιουργήθηκε πολύ άγχος επειδή ήσουν παντρεμένοι, ήσουν με άλλον κύριο, ποιος ξέρει τώρα εδώ. Και αυτό λέει του βίωνε σαν φόβο μεγάλο μέσα του και γι' αυτό έκαμνε τις τάσεις φυγής που λέγαμε, γιατί έχουμε τον υπότι νερού που αυτός το κάνει αυτό το πράγμα, κατάλαβες, δηλαδή ναι, κλείνεται στον εαυτό του, φεύγει, δειλιάζει κτλ. Για να δούμε τι σου λέει η βασιλιάς Ράβδων εδώ. Θυμωμένος είναι αν είχες κάποιο άλλο πρόσωπο στη ζωή σου. Μάλλον λέει αθέτησες το λόγο σου εδώ και γενικά δείχνει ότι εγώ λέει θέλω να κερδίσω, να είμαι ο ένας και ο μοναδικός στη ζωή σου ή να είσαι η μία και μοναδική στη ζωή μου. Έδειξε λέει αυτόν τον άνθρωπο το γνώρισες λέει με κόσμο, δηλαδή κάπου που ήσασταν κοινωνικά έξω. Σε ένα τραπέζι ήταν φίλος, γνωστός, το σύστησε η φίλη σου, είναι αδερφός της, ξέρεις τέτοια θέματα βγάζει εδώ και λέει ότι είχα λέει πολύ μεγάλη εικόνα για τον εαυτό μου, πολύ ναρκισσισμό, πολύ εγωισμό, τα κατέστρεψα όλα για αυτούς τους λόγους και όπως σου είπα λίγο πριν με το άρμα και το βασιλιά το Ράβδον παίρνει την κατάσταση στα χέρια του. Δεν κοιτούσε, επαναλαμβάνω, αυτό το άτομο πέρα από τη μύτη του καταστάσεις. Τώρα αρχίζει και βλέπει και νιώθει τι είναι η αγάπη που σε έχασε και τα λοιπά. Και λέει ακριβώς αυτό θέλει, λέει να κάνετε μια καινούρια αρχή, να το πιάσετε από την αρχή όλο. Πολύ έντονα μου βγάζει ότι ασχολείται με διαλογισμό αυτός ο άνθρωπος ή προσεύχεται με έναν τρόπο, κάτι έτσι ασχολείται. Ασχολείται με τέτοια ενέργεια, προσευχή, διαλογισμό, δεν ξέρω αν ασχολείται με ενεργειακές θεραπείες, αν είναι ο ίδιος θεραπευτής, αν είναι γιατρός επίσης. Γενικά δείχνει ότι σε βλέπει στο όνειρο, σε οράματα, σε φαντάζεται, σε σκέφτεται αυτό το χρονικό διάστημα πάρα πολύ και λέει ότι εμπνέεται από το παρελθόν σας και έχει τη θέληση και πιστεύει ότι υπάρχει και η δυνατότητα να το κάνετε, να το ξαναπιάσετε την αρχή, αυτό θα σου απαντήσω κι εγώ. Και αυτό είναι η δικαίωση. Είναι η κάρτα της κρίσης λοιπόν εδώ που βγαίνει και αυτή πάντα, σε όποια τράπουλα και να το ανοίξω. Τι σημαίνει κρίση? Σημαίνει ότι έχουν πάρει το σύμπαν τελική απόφαση για σας με απόλυτο τρόπο, δηλαδή θα σας δώσει
μία ευκαιρία ακόμη, απόλυτα, δηλαδή τώρα θα είτε βάλετε μυαλό ή όχι, ειδικά αυτό το άτομο. Δεν θα σας ξαναδώσει άλλη ευκαιρία. Εδώ λέει, έχεις καταλάβει το σκοπό αυτής της κατάστασης και αυτός και έχει κάνει, λέει, έχει αξιολογήσει τα πράγματα, άρα μας λέει ότι τα έχει υπολογίσει με όλους τους τρόπους τα ζητήματα τα μεταξύ σας. Έχει λοιπόν κατασταλάξει, για να δούμε, και με την μεγάλη αίρια ακριβώς αυτό λέει βεβαίως, ότι οδηγείται από τη διαίσθησή του, του δείχνει μεγάλη αίρια το δρόμο, όπως και του έχει δείξει, η αλήθεια είναι, και τα εμπόδια, ξέρει τον εχθρό και αυτός τώρα. Και τι άλλο, και με τους 10 ράβδους, μόλις αναγνώρισε τους εχθρούς, τι κάνει, κατάλαβε πόσο μεγάλο βάρος είναι όλο αυτό επάνω του, που σημαίνει ότι κατάλαβε πόσο βάρος έδειξε σε σένα, τι πέρασες εσύ στο παρελθόν. Και με τον υπότι ξυφών είναι η κάρτα που μας λέει για τις αποφάσεις στην κυριολεξία. Ένας δίδυμος εδώ αποφασίζει και έχει τη φιλοδοξία να πετύχει αυτή τη φορά αυτό που δεν πέτυχε στο παρελθόν. Άρα λοιπόν, τώρα είπαμε αυτό το χρονικό διάστημα θα βλέπουμε πάρα πολύ την ενέργεια των επανασυνδέσεων, για κανένα μήνα πάρα πολύ, σίγουρα, μη σου πω και λίγο παραπάνω, αλλά για κανένα μήνα σίγουρα. Και είναι άτομα τα οποία είναι επανασυνδέσεις, οι οποίες λείπουν αρκετούς μήνες εδώ. Καταλαβες, δεν είναι ότι καλά, και αν χώρισες και πριν μια εβδομάδα, δεν έχει να κάνει, απλά εσύ που έχεις καιρό να τον δεις αυτόν τον άνθρωπο, ειδικά αν ήσασταν παντρεμένοι επίσης, αν είναι ζώδιο λιοντάρι, ιχθύς, αν είναι τοξότης, αν είναι ζυγός, όλα τα ζώδια, δίδυμος. Ο ήλιος, λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Μας λέει λοιπόν αυτό το άτομο ότι κρίνει, νιώθει ότι το σύμπαν τον τιμώρησε. Άρα κάτι έγινε εδώ, που θα ρωτήσω τώρα τι έγινε, αλλά κάπως νιώθει ότι έφαγε μία τιμωρία εδώ πέρα. Μάλλον λοιπόν αυτά που πήγε να κάνει δεν του βγήκανε, κλασικό είναι αυτό, λογικό είναι, γι' αυτό και θέλει να γυρίσει πίσω. Πάμε λοιπόν να κάνουμε τώρα την επιβεβαίωση ξανά, αλλά να ρωτήσουμε και τι είναι αυτό που συνέβη στη ζωή του και άλλαξε τη σκέψη. Για να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό, για να δούμε τι τον άλλαξε αυτόν τον άνθρωπο, τι άλλαξε το μυαλό αυτού του ανθρώπου. Για να δούμε. Το αστέρι έκανε θεραπεία λοιπόν, ή εάν ασχολείται με θεραπευτικές ιδιότητες, αν είναι γιατρός κτλ, καθοδηγείται από μια πολύ ανώτερη δύναμη, πάρα πολύ ανώτερη δύναμη, και λέει ότι ανέβηκε πνευματικότητα. Ο υδροχόος, που είναι το αστέρι, έχει να κάνει με πολύ βαθιά πίστη, άρα μιλάμε και για έναν άνθρωπο που παρόλα όσα έχει κάνει βαθιά μέσα του, ή την ανακαλύπτει τώρα την πίστη του και κάνει επανάσταση, δηλαδή είναι αυτό που λέμε ότι δεν έκανα το σωστό και τώρα πρέπει να κάνω το σωστό. Το σωστό πάλι είναι υποκειμενικό, για αυτόν τον άνθρωπο λέω το σωστό. Αυτός ο άνθρωπος θεωρεί ότι δεν έκανε κάτι καλό και πρέπει να διορθώσει τα πράγματα. Στα 10 κύπελα πέφτει ο ήλιος 2 φορές, στις 5 κάρτες 2 φορές ο ήλιος, οι τράπουλες έχουν 78 κάρτες. Για να δεις τι ωραία ενέργεια βγάζει, που και ο ήλιος βγαίνει τελευταία πάρα πολύ. Άρα έχουμε και μία ενέργεια του καλοκαιριού εδώ, περίπου Αύγουστο, να συνέβησαν γεγονότα, δηλαδή ο χωρισμός σας να ήταν μέσα στον Ιούλιο, Αύγουστο, πιο πολύ Αύγουστο ειδικά, προς το τέλος του Αυγούστου. Είναι περίεργο, από τις 15 Αυγούστου και μέχρι 15 Σεπτέμβρη πάρα πολλά ζευγάρια χωρίζουν. Λοιπόν, το ονομάζουν ότι και καλά έγινε μια γνωριμία το καλοκαίρι και έτσι γι' αυτό χωρίζουμε τότε. Όχι. Έχει να κάνει όντως με χωρισμούς και κάπως προσπαθώ να το εξηγήσω και δεν μπορώ ακόμα. Δεν έχω καταλάβει ακριβώς γιατί, αλλά υπάρχει λόγος που γίνεται. Δεν γίνεται τίποτα τυχαίο για μένα.
Λοιπόν, αισιοδοξία, ναι, έρχεται σε εσένα, θέλει να έρθει, 2 κύπελα, πω, ωραίες κάρτες και η μία τράπουλα και η άλλη. Τι όμορφη ενέργεια, 2 κύπελα, θα στη δείξω την κάρτα από κοντά. Δες αυτό το ζευγάρι, μπορεί να κοιτάζει αλλού γιατί πέρασε πάρα πολλά στη ζωή του, αλλά είναι πάντα ενωμένο και στην ουσία ποτέ μα ποτέ δεν χώρισε ενεργειακά. Στην καθημερινότητά σας μπορεί, αλλά σαν ενέργεια καθόλου. Στον ήλιο επάνω λέει με τους 5 ράβδους ότι υπάρχουν διαμάχες από άτομα και από ανθρώπους που βάζουν εμπόδια, δημιουργούν δυσκολίες. Πάλι μου μιλάει για ανταγωνιστικότητα, εδώ συγκρούστηκε πολύ το εγώ, είτε το δικό σας είτε αυτού του ανθρώπου. Και η αλήθεια είναι ότι και αυτό ταιριάζει πάρα πολύ εδώ, γιατί είπαμε ότι τα καρμικά το πρώτο πράγμα που θεραπεύουν είναι το εγώ τους. Και πάνω στη σελήνη, με έπεσε η κάρτα, πάνω στη σελήνη βγαίνει ο ακόλουθος Ξυφών, μας λέει λοιπόν ότι εγώ, λέει, έκοψα την επικοινωνία που ούτε εγώ και το κατάλαβα για ποιο λόγο. Άμα με ρωτήσεις, λέει, δεν ξέρω ακριβώς το λόγο όταν έκοψα την επικοινωνία μεταξύ μας. Δεν μπορούσα να επικοινωνήσω μαζί σου, δεν μπορούσα να προσέξω, δεν μπορούσα τίποτα. Ήμουν ένας άνθρωπος ο οποίος ήμουν αφλίαρος, φλίαρος όμως με τους ανθρώπους, δηλαδή γνώρισα, έκανα κάποιες καινούριες γνωριμίες, είχα πολύ έντονη δραστηριότητα στο ίντερνετ και κάπως με πήρε αυτό και με σήκωσε, δηλαδή ρε παιδί μου, αυτός πρέπει να μιλούσε πολύ, να ασχολιόταν πολύ με το ίντερνετ το διάστημα που εσείς είχατε θέματα. Και εδώ βγάζετε τη μεγάλη αίρια, μεγάλη προστασία από τη μία, πολύ μεγάλη προστασία, καθοδηγούμενοι είστε και εσείς και το άλλο άτομο, η διαίσθησή σας στο κόκκινο, καλά εννοείται και τώρα ειδικά που έχουμε την Πανσέλινο, έχετε γνωρίσει λοιπόν τον εαυτό σας καλύτερα και εσείς και το άλλο άτομο και τα κορίτσια ειδικά ανεβάζουν πολύ την ενέργειά τους και η μεγάλη αίρια αυτό που δείχνει είπαμε περισσότερο είναι τον εχθρό, 7 ξύφη. Σου έδειξε τον εχθρό και εσένα, ξέρεις ποιος είναι ο κλέφτης. Υδροχόος εδώ, ποιος σε πρόδωσε, ποιος σε εξαπάτησε, χαμός έγινε. Όλοι λέει προσπαθούσαν να ξεφύγουν και δεν ανέλαβε κανένας ευθύνη γιατί ήρθε αυτός ο χωρισμός. Δηλαδή ακόμη και ο άνθρωπός σου που τώρα λυπάται και λέει ότι εγώ θέλω να τα φτιάξω τα πράγματα, τότε δεν είχε αναλάβει την ευθύνη που του έπρεπε, γιατί εντάξει πάντα σε ένα χωρισμό φταίνε και οι δύο συνήθως, αλλά αυτός ο άνθρωπος του είχε κάνει σχοινή κορδόνι θα το πω, γιατί πραγματικά δείχνει εδώ ένα σκηνή που μας λένε τα 7 ξύφη ότι αυτός ο άνθρωπος τι έκαμνε, πνιγότανε γιατί δεν μπορούσε να βρει λύσεις. Άρα κάποιος εδώ ή τον εκβίαζε ή τέλος πάντων προσπαθούσε να ξεφύγει, κάποιος έκλεψε κάτι ή σου τον έκλεψαν αυτόν τον άνθρωπο ή τέλος πάντων αυτός ο συγκεκριμένος, ξαναλέω, προσπαθούσε να ξεφύγει από τον ίδιο του τον εαυτό. Η εγκράτεια εδώ, εντάξει δες εδώ τι γίνεται, η κρίση, η εγκράτεια, 2 κύπελα, μιλάμε τώρα από προστασία. Η εγκράτεια και ένας τοξότης εδώ λέει ότι αυτό το ζευγάρι πρέπει επιτέλους να ισορροπήσει, να θεραπευτεί, να μάθει, να ηρεμήσει, να ξυπνήσει, να βρει το σκοπό του τέλος πάντων σε αυτή τη ζωή, σε αυτή τη διαδρομή. Ήρθε λοιπόν η στιγμή, γιατί δεν εγγυάται κανείς ότι τα καρμικά θα καταφέρουν να είναι για πάντα μαζί ή να βρούνε το δρόμο τους. Όχι, συνήθως είναι το ανάποδο. Όμως το συγκεκριμένο ζευγάρι έχει βρει το δρόμο του, τον βρίσκει τέλος πάντων και στην κυριολεξία απέναντι στον κλέφτη βγαίνει ο υπότης νερού που είναι η αγάπη, ο υπότης της αγάπης. Και αυτός ο υπότης θέλει να σε έχει αυτοκράτηρά του. Καταπληκτικό. Να δημιουργήσετε λοιπόν μία καινούρια ζωή, ίσως και μία γονιμότητα, μία εγκυμοσύνη εδώ, του ανεβάζεις εσύ με την ενέργειά σου τη θηλυκή, ανεβάζεις πάρα πολύ την δύναμη αυτού του ανθρώπου για να έρθει κοντά σου
Και με τα 4 ξύφη βγάζει ότι και οι δυο, γιατί μου έβγαλες από εδώ κάτω και εσύ τα 4 ξύφη και αυτός, πληρώσατε ξανά, θα σου πω, το κάρμα της οικογένειας και της δικιάς σας και της δικιάς του. Μπορεί εσείς να κάνατε κάποιο λάθος, αν ήσασταν με άλλους, αλλά εδώ λέει τώρα ότι χάσαμε μία σχέση, προδώσαμε μία σχέση, γιατί δεν μπορούσαμε να συγκεντρωθούμε, δεν μπορούσαμε εκείνο το χρονικό διάστημα να την προστατεύσουμε, ενώ τώρα με 2 κάρτες και από τη δική σου πλευρά και από του ανθρώπου που μας ενδιαφέρει, η μεγάλη αίρια λέει ότι τώρα εγώ αυτή τη σχέση θα την προστατεύσω. Πραγματικά έχετε ζητήσει βοήθεια εδώ, χαμός έχει γίνει. Με τα 5 πεντάκτηνα είστε και οι δύο σε μια φάση που δεν μπορείτε μακριά ο ένας από τον άλλον. Ταύρος. Σήμερα είπαμε έχουμε την Πανσέλινο στον Ταύρο και στο Σκορπιό. Μυαλό πουθενά, ούτε για δουλειά, ούτε τα οικονομικά σας λίγο μπερδεύτηκαν εδώ λόγω αυτής της κατάστασης. Περνάτε και οι δύο κάτι πάρα πολύ δύσκολο ψυχικά και δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Εδώ πιάνει και κάποιους ίσως και χρόνια. Δεν μπορούσατε να βρείτε λύσεις, νιώθατε απομακρυσμένοι. Αυτός ο άνθρωπος έμενε πάντα πίσω γιατί δεν μπορούσε να σε ακολουθήσει. Είπαμε, ήτανε δειλός, ήτανε πάντα η πατερίτσα σου, δηλαδή ή εσύ ήσουν η πατερίτσα του, τον στήριζες, πιο πολύ βγαίνει αυτός. Βέβαια, εδώ θα πω ότι και οι δυο ίσως γνωριστήκατε σε μια πολύ δύσκολη φάση της ζωής σας που να είχε να κάνει και με χρήματα, παράδειγμα στον ίδιο επαγγελματικό χώρο, αλλά να είχε να κάνει με χρήματα κάτι που χάσατε. Μια καινούρια αρχή με τους 2 ράβδους εδώ, έχουμε και το εξωτερικό εδώ, ίσως κάποιος είναι στο εξωτερικό, κάποιος θέλει να πάει στο εξωτερικό, η ιστορία βλέπεις ότι είναι σχεδόν ίδια. Λοιπόν, με τους 2 ράβδους ένας κρυός εδώ σχεδιάζει, προσπαθεί να σχεδιάσει το μέλλον αυτής της ενέργειας, ειδικά από τον Απρίλιο. Σκέφτεται, ξανασκέφτεται πώς θα γίνει, τι θα γίνει, γιατί λέει ότι έπρεπε να ετοιμάσω κάτι, έπρεπε να ετοιμάσω τη διαδρομή, έπρεπε να αφήσω κάτι, λέει επίσης, από κάπου πρέπει να φύγει, οπότε δεν ήξερε, δεν αισθανόταν καλά για να κάνει κάποια πράγματα, δεν είχε δυνάμεις, δεν ήθελε να προδώσει κάποιο άλλο άτομο. Πάντως μας λέει ότι δεν αισθανόταν καλά για κάποιο χρονικό διάστημα. Η κάρτα της κρίσης όμως μας λέει ξανά για τα 6 κύπελα. Δες τι όμορφη κάρτα, συγκλονιστική. Γι' αυτό σου λέω 2 φορές έβγαλε τα 2 ξύφη σήμερα, αλλά δες και κάτι στα 2 κύπελα. 2 κύπελα μέχρι τα 6 κύπελα, ο Αρχάγγελος εδώ ενδιάμεσα σας μιλά, σας ενώνει, φέρνει την κατάσταση έτσι ώστε αυτό το ζευγάρι, ξαναλέω, να καταφέρει να έρθει σε ισορροπία και να είναι μαζί. Μία προσφορά γίνεται εδώ στην αγάπη μέσω του Αρχαγγέλου και αχ παιδί μου, ανατριχιάζω σου λέω. Και μέχρι αυτό έρχεται, λέει, έγινε ένας ελληνιακός κύκλος, να κλείσει ένας κύκλος, όχι ένας, πολλοί κύκλοι μέσα στον κύκλο. Να κλείσει λοιπόν για κάποιους, στην κυριολεξία πέρασε ένας χρόνος ακριβώς και ήρθε η ώρα με τον τροχό να αλλάξει η τύχη μέσα από απρόσμενα γεγονότα, ναι μεν, γιατί αλλιώς πώς θα αλλάξει, απρόσμενα πρέπει να είναι τα γεγονότα. Αλλάζει λοιπόν η τύχη και η βασίλισσα Ξυφών κοιτάζει, κοιτάζει τον υπότη νερού. Έχω 2 υπότες, έχω έναν υπότη νερού από εδώ, έναν υπότη Ξυφών από εδώ. Μπορεί εδώ, είπαμε, να έπρεπε να σε διεκδικήσει από κάποιον άλλον αυτό το άτομο. Αν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αν κάποιος πρέπει να σε διεκδικήσει από κάποιον άλλον, κερδίζει, είπαμε, ο υπότης της αγάπης. Αυτοί οι υπότες μαλώνουν ενεργειακά. Έρχεται ο Αρχάγγελος εδώ και ενώνει το ζευγάρι και το κάνει 1, 2 κύπελα, 6 κύπελα, δες τι ωραία ενέργεια. Πώς έχουν βγει τα χαρτιά σου, απίστευτο, συγκλονιστικό. Αυτό το ζευγάρι εδώ πέρα πρέπει να είναι μαζί, είτε το θέλουν κάποιοι, έχουν στο άπειρο. Είναι ένα ζευγάρι που η ψυχή τους διονύζεται στο άπειρο, έχουν συναντηθεί πάρα πολλές φορές αυτή στην ενέργεια της, την ενέργεια της αγάπης
Και τώρα πραγματικά όμως, αν είναι δυνατό, πρώτη φορά το νιώθω και το βλέπω αυτό, ότι αυτό το ζευγάρι πραγματικά θα μείνει μαζί για πάντα. Έχει πληρώσει και οι δύο, τώρα άκου, έχετε πληρώσει και οι δύο με τα 4 ξύφη. Έχετε πληρώσει πάρα πολύ και όχι αυτή τη ζωή μόνο και σε άλλη ζωή. Έχω τον υπότι νερού εδώ, έχω τον υπότι νερού εδώ. Αυτός ο τύπος σε αγαπά και τι κάνει εδώ, με τον ακόλουθο ξυφών θα κάνει επικοινωνία, η οποία λέει θα μιλήσετε, γιατί βγάζετε εδώ, είναι όλες οι κάρτες ξύφη, ακόλουθος ξυφών, 4 ξύφη, βασίλισσα ξυφών, περίμενε λίγο. Θα μιλήσετε, πολλές επικοινωνίες, είναι λογικό, πολύ πήγαινε στα λόγια, πες, για να μπορέσετε στο τέλος να πετύχετε αυτήν εδώ την επανασύνδεση, γιατί θα πετύχει λόγω, είπαμε ότι γυρίζει ο τροχός και ο τροχός είναι στρόγγυλος και το γη είναι στρόγγυλη και γενικά έχουμε κύκλους. Αυτή τη σελήνη λοιπόν που παίρνουμε αποφάσεις και εμείς και το άλλο άτομο, παίρνουμε απόφαση για την αγάπη, έρχονται συγκλονιστικά γεγονότα για τη συγκεκριμένη αγάπη, μιλάμε να τρίχιασα και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Αν σου άρεσε κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους και επίσης να σε ενημερώσω ξανά, πρόσεχε τις σελίδες που ακολουθείς, πρόσεχε να υπάρχουν πολλοί συνδρομητές, πάνω πολλές χιλιάδες τέλος πάντων, πρόσεξε γιατί υπάρχουν τύποι από το εξωτερικό που κλέβουν τις σελίδες και δημιουργούν ψεύτικα προφίλ. Λοιπόν, πάτα το το hype, και μπερδεύτηκα, το hype πάτα εκεί στο σχόλιο, άμα θα γράψει σχόλιο, και σε ευχαριστώ θερμά για τις εγγραφές σου και τη στήριξή σου και στα δύο κανάλια. Το Σαρδάμ είναι, ξέρεις, άμα μιλάς πολύ κάποια στιγμή είναι λογικό να μπερδευτείς. Αλλά τώρα δεν μπορώ να σταματήσω το βίντεο. Τώρα απλά θα σε ευχαριστήσω και θα σε καληνυχτήσω ή άμα το δεις πρωί το βίντεο θα σου ευχηθώ μια υπέροχη μέρα. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.